Έχεις γράψει και ένα βιβλίο λοιπόν με ηρωίδα, ταιριάζει ίσως λίγο περισσότερο με αυτά που λέγαμε πριν, αλλά για να το συνδέσω με ότι είσαι και λίγο χαμελέον. Με μένα με ηρωίδα έναν άντρα, να το πούμε, έναν ήρωα που οδεύει, πάει να κάνει φιλομετάβαση, όπως το λέμε. Πάει να κάνει όχι φιλομετάβαση, να κάνει εγχείρηση. Εγχείρηση. Η φιλομετάβαση είναι η διαδικασία. Την έχει ήδη κάνει. Είναι ήδη, ναι. Ψυχικά, ας πούμε, αλλά πάει να κάνει εγχείρηση και φεύγει από την Αμερική. Φεύγει από το Μέιν, μια πολιτεία δηλαδή στα βορειοανατολικά. Αυτό είναι το Stephen King που είναι εκεί πέρα στο Μέιν. Διασχίζει όλες τις ΗΠΑ για να πάει στην Τιχουάνα, όπου έχει κλείσει το ιατρικό ραντεβού για την επέμβαση. Και αποχαιρετά τους ανθρώπους που αγαπάει, ως άντρας πια. Είναι η τελευταία του φορά που τους βλέπει, ας πούμε, ως άντρας. Αλλά είναι ένα οδηπορικό, τόσο γεωγραφικό όσο και της ψυχής του, το οποίο όμως αποκαλύπτει και κάποια άλλη πλευρά των άλλων, αυτών που αποχαιρετά. Ότι όλοι στο παρελθόν έπαιξαν με το ρόλο τους, το σεξουαλικό τους ρόλο, ναι, μέσα στη ζωή. Και βγαίνει κάπως και ένα κωμικό στοιχείο από αυτό, ένα στοιχείο δηλαδή ανθρώπινης κωμωδίας. Πώς σου ήρθε να γράψεις αυτό το βιβλίο? Δηλαδή, γιατί όχι. Είναι από αυτά που περισσότερο θα με έκανα να σκεφτώ αυτή την ερώτηση. Πολύ συχνά βρίσκω σε άλλα σου βιβλία, βρίσκονται στις διαδρομές. Ένας τέτοιος ήρωας, πώς τον προσέγγισες? Δεν σε δυσκόλεψε να μπεις στη... Αυτός ήμουν ως τώρα και δεν είμαι πια. Εσύ έχεις βιώσει ποτέ στη ζωή σου μια αλλαγή που είναι τόσο μεγάλη και έτσι να μπορέσεις να συναισθανθείς έναν τέτοιον άνθρωπο που όχι, το φύλο είναι κάτι βαρύ, το φύλο όχι, βαρύ, ξέρω εγώ, πολύ. Αλλά νομίζω ότι οι περισσότεροι από εμάς έχουμε πει φτάνει πια σε έναν τρόπο ζωής, σε μια ταυτότητα, ας πούμε, σε έναν τρόπο συμπεριφοράς και από σήμερα αρχίζω μια άλλη σελίδα. Το έχουμε πει όλοι. Όποιος δεν το λέει δηλαδή αυτό το πράγμα και θεωρεί ότι είναι η συνέχεια του εαυτού του, δεν πηγαίνει πολύ μακριά. Λοιπόν, κάνεις πολύ τη συνηθισμένη τώρα εδώ ή έχεις κάνει μεγαλύτερες τομές και νέες αρχές, ας πούμε, σε σχέση με άλλους ανθρώπους? Έχω κάνει, βέβαια, αυτό λέω, ναι. Πώς αλλιώς θα πηγαίναμε μπροστά? Έχουν γίνει ρήξεις, έχουν γίνει καινούργια ξεκινήματα, έχουν γίνει στροφές, έχουν γίνει U-turns. Κρατάς φιλίες από το παρελθόν ή κάνεις γενικά κρατάω καινούργιες αρχές? Κρατάω φιλίες ακόμα και όταν χρειάζεται κόπος. Κρατάω φιλίες, ναι. Τώρα πολλοί άνθρωποι έχουν χαθεί, δεν είναι πάντοτε δική μου η πρωτοβουλία. Αλλά στην πορεία, εντάξει, ορισμένοι έχουν χαθεί σίγουρα.